Καλησπέρα σας αδελφοί μου από τον Ιερό Ναό του Αγίου Χαραλάμπου Σοηδινίου. Αγαπητοί μου χριστιανοί, θα ήθελα να σας διηγηθώ μια ιστορία που διάβασα σε ένα βιβλίο που περιγράφει βίους Αγίων. Στους αρχαίους χρόνους ζούσε σε ένα ερημικό μέρος ένας γέροντας ασκητής. Λυτή και απλή ήταν η ζωή του. Μόνος του καλλιεργούσε ένα μικρό κήπο και ζούσε με τα λαχανικά. Εργασία, προσευχή, νηστεία, μελέτη της Αγίας Γραφής και αγρυπνίες. Αυτό ήταν το καθημερινό του πρόγραμμα. Με την άσκηση έφτασε σε μεγάλα ύψη αρετής και εκείνο που τον διέκρινε προπαντός ήταν η βαθιά ταπείνωση. Κοντά του ήρθε και ένας νεαρός που ήθελε να ζήσει και αυτό στην ασκητική ζωή, όπως ο σεβάσμιος εκείνος γέροντας. Κάποτε ο γέροντας για μια υπόθεση τον έστειλε να πάει σε μια γειτονική πόλη και του συνέστησε να προσέχει και όσο το δυνατόν συντομότερα να επιστρέψει στο ασκητήριο. Ο υποτακτικός πήρε την ευλογία του γέροντα και έφυγε. Στην πόλη έμεινε λίγες μέρες και κατόπιν επέστρεψε, αλλά ήταν πολύ λυπημένος. «Τι έχεις, παιδί μου?» τον ρώτησε ο γέροντας. «Είμαι πολύ λυπημένος, γέροντα, γιατί στην πόλη όπου πήγα οι άνθρωποι που γνώρισα πολύ σε κατηγορούν και εγώ άρχισα να ντρέπομαι που έχω έναν τέτοιο γέροντα». «Τι με κατηγορούν οι άνθρωποι, παιδί μου?» ρώτησε ο γέροντας. «Σε κατηγορούν ότι είσαι ένας υπερήφανος άνθρωπος και οι ασκητές δεν πρέπει να είναι υπερήφανοι». «Ναι, παιδί μου, είμαι υπερήφανος», λέει ο γέροντας. «Τι άλλο με κατηγορούν?» «Σε κατηγορούν ότι θυμώνεις». «Ναι, παιδί μου, είμαι θυμώδης», απαντά ο γέροντας. «Σε κατηγορούν ότι είσαι φθονερός». «Ναι, παιδί μου, είμαι φθονερός». «Τι άλλο με κατηγορούν?» «Σε κατηγορούν ότι είσαι φιλάργυρος». «Ναι, παιδί μου, είμαι φιλάργυρος», απαντά πάλι ο γέροντας. «Σε κατηγορούν ότι είσαι πόρνος». «Ναι, παιδί μου, είμαι πόρνος». «Τι άλλο με κατηγορούν οι άνθρωποι που είδες στην πόλη?» «Σε κατηγορούν ότι είσαι αιρετικός», είπε ο υποτακτικός. Μόλις ο γέροντας άκουσε τη λέξη αιρετικός, ταράχθηκε και με δυνατή φωνή είπε: «Όχι, παιδί μου, αιρετικός δεν είμαι». Ίσως ακούγοντας κανείς το ανέκδοτο αυτό, στο οποίο ο γέροντας ασκητής φαίνεται να ομολογεί ότι έχει κάνει όλα τα αμαρτήματα, να σκανδαλιστεί και να πει: «Τι ασκητής είναι αυτός?» Αλλά παρακαλώ, ας μη σκανδαλιστεί κανείς, διότι αν εξετάσουμε βαθύτερα τα πράγματα θα βρούμε την ερμηνεία του περίεργου αυτού φαινομένου. Η εξήγηση είναι ότι το κακό, η αμαρτία δηλαδή που υπάρχει στον κόσμο και παρουσιάζεται με μύριες μορφές, ως υπερηφάνεια, ως θυμός, οργή, καινοδοξία, γαστριμαργία, φθόνος, μίσος, πορνεία, μοιχεία. Το κακό διακρίνεται σε εξωτερικό και σε εσωτερικό. Εξωτερικό λέγεται το κακό όταν εκδηλώνεται και παρουσιάζεται ως πράξη. Ως πράξη πέφτει στην αντίληψη και των άλλων ανθρώπων. Και αυτός που διαπρέπει την αμαρτωλή πράξη, κλοπή, φόνο, μοιχεία και άλλα τέτοια, τιμωρείται και καταδικάζεται όχι μόνο από την κοινή γνώμη, αλλά και από τα δικαστήρια, και είναι πια γνωστός και στιγματισμένος ως κλέφτης, φωνιάς ή μοιχός. Άσχετα σήμερα αν η μοιχεία δεν τιμωρείται από τα δικαστήρια. Ορατό και αισθητό είναι το εξωτερικό κακό, αλλά υπάρχει και το εσωτερικό κακό. Αυτό δεν εκδηλώνεται εξωτερικώς, δεν το βλέπουν οι άνθρωποι, είναι κρυμμένο μέσα στα αόρατα βάθη της ψυχής. Μόνο ο ίδιος ο άνθρωπος το γνωρίζει και το μάτι του Θεού, που τα βλέπει όλα και εξετάζει νεφρούς και καρδιά και σηκώτια. Το εσωτερικό δε κακό είναι οι πονηροί λογισμοί. Είναι οι κακές επιθυμίες που, εφόσον δεν τα πολεμεί ο άνθρωπος, αλλά τα δέχεται ευχαρίστως και τα φιλοξενεί στο μυστικό σαλόνι της ψυχής του, τότε αυτός διαπράττει εσωτερικός το κακό. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε πολύ, όσοι θέλουμε όχι μόνο να φαινόμαστε χριστιανοί, αλλά και να είμαστε. Ας εξηγηθούμε περισσότερο τι θέλουμε να πούμε. Μπορεί κάποιος να μην έσμιξε ποτέ το κορμί του με μια ξένη γυναίκα και να μην έκανε πορνεία και μοιχεία, αλλά εάν είδε γυναίκα με πονηρό βλέμμα και μέσα στην καρδιά του άφησε να γεννηθεί ζωηρή επιθυμία να αμαρτήσει με αυτήν, τότε ο άνθρωπος αυτός, όπως είπε ο Χριστός, είναι ένοχος μοιχείας, διέπραξε εσωτερικό στη μοιχεία ή την πορνεία
Το ίδιο και εάν κάποιος άλλος δεν σκότωσε με έναν άνθρωπο, αλλά μέσα στην καρδιά του τρέφει μίσος και ζωηρός επιθυμία τον θάνατο του εχθρού του. Ο άνθρωπος αυτός, όπως λέει πάλι ο Λόγος του Θεού, είναι αδελφοκτόνος. Εάν έτσι ο χριστιανός εξετάσει τον εαυτό του, εάν κοσκινήσει τις σκέψεις, τους λογισμούς του, τις επιθυμίες, όλο το εσωτερικό της ψυχής του, με λεπτό κόσκινο όμως, δεν θα λέει πλέον όπως λένε οι επιπόλαιοι χριστιανοί: εγώ δεν σκότωσα, εγώ δεν έκλεψα, εγώ δεν μοίχευσα, αλλά συναισθανόμενος στην αμαρτωλότητά του θα φρίξει και θα αναστενάξει, διότι πολύ λάσπη αμαρτίας υπάρχει μέσα στην ψυχή του. Τότε θα καταλάβει με ποια έννοια ο γέροντας ασκητής έλεγε ότι έχει διαπράξει όλα τα εγκλήματα. Τότε και αυτός θα πει: «Τις καθαρός έστε από ρήπου, αλουθήσε αν και μία ημέρα ο βίος αυτού επί της γης». Μεταξύ μας, αγαπητοί μου χριστιανοί, και μεταξύ των Αγίων που έλαμψαν στον ουρανό της Εκκλησίας στους αστέρες πρώτου μεγέθους, ένας από αυτούς είναι και ο Άγιος Αντώνιος, όπως πολλοί άλλοι Άγιοι. Όχι, καλοί μου φίλοι και αδελφοί, κανένας, αγαπητοί μου, κανένας άνθρωπος δεν γεννιέται Άγιος. Ο άνθρωπος γεννιέται αμαρτωλός. Φέρνει μέσα του το σπέρμα της αμαρτωλότητας, μια βαριά κληρονομιά από τους προπάτορες του Αδάμ και την Εύα. Αλλά Άγιος ο άνθρωπος γίνεται όταν πιστέψει στο Χριστό και βαπτιστεί και πάρει μέσα του το σπέρμα της νέας ζωής, της πνευματικής ζωής, και με τη βοήθεια της Θείας Χάριτος αγωνίζεται τον καλόν αγώνα. Έτσι θα καταφέρει να νικά τη σάρκα, τον κόσμο και τον διάβολο, και να φτάνει σε μεγάλα ύψερα της, και πάνω στη γη να φαίνεται σαν ένσαρκος άγγελος, σαν καύχημα και εγκαλόπισμα του ανθρωπίνου γένους. Τέτοιος Άγιος υπήρξε και ο Άγιος Αντώνιος. Δεν πρόκειται εδώ να διηγηθούμε το βίο του Αγίου, αυτού του ανδρός που προκαλεί τον θαυμασμό όλων μας. Τόσο μόνο εδώ λέμε ότι ο Άγιος Αντώνιος γεννήθηκε κατά τα μέσα του 3ου αιώνα στην Αίγυπτο. Δεν σπούδασε σε σχολές και πανεπιστήμια, όχι. Δεν άκουσε σοφούς διδασκάλους και καθηγητάς, που από αυτούς ήταν τότε γεμάτη Αλεξάνδρεια, όχι. Ένας αγράμματος ήταν. Αλλά πήγαινε στην εκκλησία, που είναι η ανώτερη από όλες τις σχολές και από όλα τα πανεπιστήμια και από όλες τις ακαδημίες του κόσμου. Ότι ακούγεται μέσα στην εκκλησία είναι σοφία, και σοφός γίνεται όποιος ακούει και εφαρμόζει τα θεία λόγια της εκκλησίας. Γι' αυτό και συχνά ακούγεται στην εκκλησία η προτροπή «σοφία ορθή», άσχετο αν οι περισσότεροι πηγαίνουν στην εκκλησία και το μυαλό τους δεν το έχουν στην θεία λειτουργία και στα λόγια που λέει ο ιερέας, και μαζί με αυτόν τον ιερέα να συμπροσευχηθούν και οι άνθρωποι. Τακτικός μαθητής λοιπόν στο ουράνιο αυτό σχολείο ήταν και ο Αντώνιος. Εκκλησιαζόταν με προσευχή και με κατάνοιξη, άκουγε τα θεία λόγια και τα τύπωνε βαθιά μες στην καρδιά του. Και έτσι αυτός ο κατά κόσμον αγράμματος γνώριζε ως προς την πίστη όσα δεν γνώριζαν όλοι οι άλλοι κατά τον κόσμο εγγράμματοι και σοφοί. Ότι δεν άκουγε, όλα αυτά δηλαδή που άκουγε, τα εφάρμοζε. Μια μέρα άκουσε το Ευαγγέλιο που έλεγε ότι ένας νέος πλούσιος ρώτησε τον Χριστό τι πρέπει να κάνει για να κληρονομήσει την αιώνια βασιλεία και την αιώνια ζωή, και ο Χριστός του απάντησε ότι εάν θέλει να είναι τέλειος, να πουλήσει όλα τα υπάρχοντά του και να τον ακολουθήσει. Του έκανε μεγάλη εντύπωση και είπε μέσα του: και σε μένα απευθύνεται ο λόγος αυτός του Χριστού, και εγώ νέος είμαι και πλούσιος. Χριστέ μου, σ' ακούω αυτή τη στιγμή και βοήθησέ με να εκτελέσω την εντολή σου. Ο Αντώνιος, βγαίνοντας από την εκκλησία, πήρε την μεγάλη απόφαση. Πούλησε όλη την κτηματική περιουσία που του είχαν αφήσει οι γονείς του και τη μοίρασε στους φτωχούς, και αυτός ακτήμων πια βγήκε έξω από την πόλη, πήγε σε ένα ερημικό μέρος και καλλιεργούσε ένα κομμάτι γης. Με τα φτωχά εκείνα προϊόντα της γης ζούσε και περνούσε τον καιρό του, με βαθιά μελέτη του εαυτού του και με δεήσεις.
με ολονυχτίες και με προσευχές. Λίγο έτρωγε, λίγο έπινε, λίγο αναπαυόταν. Ζούσε σαν άγγελος και έφτασε στα 105 χρόνια. Δεν το λέω, καλοί μου φίλοι και αδελφοί, αυτό για να κάνετε κι εσείς το ίδιο, να δώσετε τις περιουσίες σας. Όχι, αλλά το λέω γιατί είμαστε αχάριστοι. Κοιτάμε να αποκτήσουμε περισσότερα, κοιτάμε να φάμε περισσότερο, κοιτάμε να πιούμε περισσότερο, και όταν έρχεται η στιγμή που αυτά λιγοστεύουν, εμάς μας πιάνει η θλίψη και η κατάθλιψη. Καταραίουμε. Γι' αυτό το λόγο το είπα. Αλλά μην νομίσετε ότι ο Σατανάς δεν πείραξε και αυτόν τον άνθρωπο. Φανταστείτε λοιπόν, εάν πείραξε ο Σατανάς αυτόν τον άνθρωπο, πόσο εύκολα πειράζει εμάς. Ο Σατανάς πειράζει όλους τους ανθρώπους, όπου και αν βρίσκονται. Τόλμησε ακόμη να πειράξει και τον Χριστό, μην το ξεχνάμε. Το Χριστό που πήγε στην πέρα του Ιορδάνου έρημο και 40 ημέρες νύστευσε. Πείραξε λοιπόν και τον Μέγα Αντώνιο. Ποιος μπορεί να περιγράψει τους πειρασμούς του Μεγάλου Αντωνίου? Με τη βοήθεια του Θεού νικούσε όλους τους πειρασμούς. Ένας όμως πειρασμός ήταν πολύ επίμονος. Ήταν ο πειρασμός της υπερηφάνειας. Ο Σατανάς του είπε, έβαλε το λογισμό: Αντώνη, έφτασε σε μεγάλη ύψη αρετή. Είσαι Άγιος, το ομολογώ κι εγώ. Άλλος ανώτερος από σένα δεν υπάρχει. Ο Αντώνιος έδιωχνε το λογισμό αυτό της περηφάνειας, μα ο λογισμός αυτός, όπως είπαμε, ήταν επίμονος. Στο τέλος όμως, με τη βοήθεια του Θεού, ο Μέγας Αντώνιος απαλλάχθηκε από τον πειρασμό αυτό. Πώς όμως απαλλάχθηκε? Άκουσε κάποτε θεία φωνή που του έλεγε: βγες από το ασκητήριό σου και ακολούθησε έναν οδηπόρο που θα συναντήσεις. Αυτός θα σου δείξει ποιος είναι στις μέρες μας ο πιο άγιος άνθρωπος που κατοικεί στη γη. Ο Αντώνιος βγήκε στον δρόμο, συνάντησε έναν οδηπόρο και τον ακολούθησε. Ο Αντώνιος νόμιζε ότι ο οδηπόρος, που ήταν άγγελος, σε εισαγωγικά, όντως ο οδηπόρος ήταν άγγελος, θα τον οδηγούσε σε καμία πολύ μακρινή έρημο και θα του έδειχνε κάποιον ασκητή. Αλλά ο άγγελος τον έφερε κάτω στην Αλεξάνδρεια, που ήταν μια από τις πιο διεφθαρμένες πόλεις του τότε κόσμου. Πέρασαν δρόμους και πλατείες και τέλος ο άγγελος στάθηκε σε ένα υπόγειο. Εδώ κατοικεί ο πιο άγιος άνθρωπος, του είπε ο άγγελος. Ο Αντώνιος κατέβηκε να δει ποιος μένει εκεί. Είδε έναν φτωχό άνθρωπο, έναν τσαγκάρι. Τι κάνεις, πώς ζεις? Τον ρώτησε ο Άγιος Αντώνιος. Δόξα τω Θεώ, είμαι φτωχός άνθρωπος, έχω γυναίκα και παιδιά, αλλά ο Θεός δεν με εγκατέλειψε. Δουλεύω για το ψωμί της οικογένειάς μου και από αυτό δίνω και σε πιο φτωχούς από μένα. Πάντοτε κάνω την προσευχή μου, κλαίω για τα αμαρτήματά μου και ευχαριστώ και δοξάζω του Θεό για το έλεος του. Ο Μέγας Αντώνιος έμεινε κατάπληκτος. Το περιστατικό αυτό από τη ζωή του Αγίου Αντωνίου θέλει κάτι να μας διδάξει, αγαπητοί μου αδελφοί. Μας διδάξει και μας διδάσκει ότι ποτέ δεν πρέπει να υπερηφανευόμαστε για κάποιες αρετές που τυχόν έχουμε, αλλά πάντοτε να κρατούμε ταπεινό το φρόνημά μας και να μην περιφρονούμε κανέναν, διότι η αγιότητα είναι ένα ουράνιο μυστικό δέντρο που ανθίζει και καρποφορεί όχι μόνο στα ασκητήρια, αλλά και μέσα στις πόλεις και στα χωριά και στις πιο διεφθαρμένες κοινωνίες. Ο Χριστός το ποτίζει με τη Θεία Χάρη του, η οποία απομακρύνεται από τα υπερήφανα πνεύματα και δίδεται στους ταπεινούς που αισθάνονται την αναμαρτωλότητά τους και κλαίνε και αναστενάζουν για τις αμαρτίες τους. Μπορείς να γίνεις ασκητής? Ναι, να γίνεις ασκητής και να κολλαστείς αν είσαι περήφανος. Ναι, μπορείς. Και μπορείς να ζεις μέσα στον κόσμο και να σωθείς αν έχεις ταπείνωση. Ναι, μπορείς. Ναι, μέσα στην πιο διεφθαρμένη κοινωνία υπάρχουν και ζουν άγιοι άνδρες, γυναίκες, νέοι και νέες. Εμείς όμως, άμα τους συναντήσουμε, τους αποκαλούμε οπισθοδρομικούς. Τους κοιτάζουμε κάπως, τους θεωρούμε πιο κατώτερους από εμάς.
Αν θέλετε τους ερωτευόμαστε κιόλας όταν μιλάνε για τον Χριστό. Βρίσκονται κρυμμένα διαμάντια, καλοί μου φίλοι και αδελφοί, μέσα στο βούρκο της σημερινής κοινωνίας. Άγνωστοι στον κόσμο, αλλά γνωστοί στο Θεό. Και οι άγνωστοι αυτοί μια μέρα θα γίνουν γνωστοί και θα λάψουν σαν τον ήλιο. Αγαπητοί μου αδελφοί, ας ταπεινωθούμε κάτω από την κρατεά χείρα του Θεού για να μας υψώσει η ίδια η χείρα του Θεού. Εύχομαι ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός με τις ευλογίες και με τις πρεσβείες του Αγίου Χαραλάμπους να ευλογεί όλους εσάς και τις οικογένειές σας.